φωτιάρουμε που έχει πλάτες. Ναι, όχι πόσο, όχι πόσο. Άντε. Ένα από τα δύο. Ναι, έλα. Που λέτε ρε παιδιά, αυτά έχει ζωή. Στην άλλη, γιατί τώρα θα τρέχει. Αγωνίστηκα μια ζωή για να κάνω ένα γιος. Τέλος πάντων κάποιο καεί. Δόξα τω Θεώ, με έδωσε ό,τι ήθελα. Σταύρο. Πλούτη. Σταύρο, τώρα θα τρέχουν και θα σας ψηφίσουν, παιδί μου. Γυναίκα, παιδιά κτλ. Θα πολλές. Αλλά είχα μια ατυχία. Να έχω έναν βολμά, έναν βοσκό σαπ. Ναι, aber nicht aber. Hi Dan. Hey, hey. Κάτι θα μου... Σήμερα τι διάλο θα κάνει και δεν του βλέπω, δεν ξέρω πού στο διάλο κυκλοφορεί. Τέτοιος διάλος είναι. Βαλμά, βαλμά. Βαλμά, βαλμά. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε διάολη? Ποιος φωνάζει? Πού είσαι, τι φτιάνεις? Σε έχω χαμένο ρε, έχω μια μέρα πρωί. Σε ψάχνω απ' τη δόση, σε ψάχνω απ' τη εκεί, δεν τη βλέπω. Να μην δεις ρε αφεντικό. Εγώ είμαι εδώ πίσω στην Πύργια, στα σκάπη του. Ήρθες κανένα μέρα να δεις τη Γιάννετη. Δεν ήρθε. Γιατί λες, ποιος πώς το έπαιξα ρε? Μια χαρά είναι. Όλα τα φουράδια, τα φουράδια και τα λοιπά. Κάθε χρόνο το κουπάδι μεγαλώνει, να το ξέρεις. Μπράβο. Για ρίξει μια ματιά, δες τώρα. Κάνε ένα μέτρημα, δες πόσα είναι. Βεβαίως. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 8, 11, 12, 20. Πόσα είπες? Πόσα? Όλα εδώ είναι. Ρε πόσα αριθμό. 19. Τι είπαν ρε? Τι είπαν? Hey, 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 hey. Chop, chop. Για να ρίξω ρε μια ματιά, για να δω ποιο μας λείπει. Να κάνω πήγαινα στο σχολείο και με κυνηγούσα σου. Για περίμενα ρε. 19. Ρε η ψαριά, η καράσορη φοράδα λείπει ρε πού. Τι έγινε, πού είναι? Η ψαριά για η καράσου. Καθάρισε για να ξέρω τι. Η καράσο ρε διάολε. Η καράσου δεν είναι εδώ. Δεν είναι ρε, δεν βλέπω. Μέχρι και θέση ένα καβάλα και πήγαινα. Ρε σήμερα που είναι. Πού είναι ρε παιδί μου? Καλά μια μέρα ζήτησε του φύγει. Λες να με ακόμη. Δεν ξέρω, εγώ δεν τη βλέπω μπροστά μου. Ξανά. 1, 2, 3, 4. Βρε λείπει πάει, αυτό είναι δεδομένο. Πες μου πού είναι. Λες τώρα για την καράσου, Ναι. Αυτή που έχει γεννήσει είχε και ένα πλάι. Ναι ρε παιδί μου, πού είναι? Πρέπει να τσίξει το φύγει αυτή την αυτή. Τι έγινε ρε πουλί μου? Πάντως να πάει χαμένη δεν την άφηκα. Τι έγινε ρε η φοράδα? Δεν την άφησα να πάει χαμένη. Βρε ακούς τι σου λέω, τι έγινε? Τι λέω? Θα πατήσω. Δηλαδή σαν να λέμε ότι
Μου λες με άλλα λόγια ότι η φοράδα τι έκανε. Πες του. Πες του βρε τι έπαθε. Ναι, πες τι έπαθε. Γάμο του. Για ολόγια μου. Τουλάχιστον, για πες μου τώρα, τι τα έκανες αυτά που του κεφάλι, δεν πήγε χαμένη. Του κεφάλι τι τα έκανες. Αυτές που ήταν Παναγιά, τι έφαγες. Τι έφαγα, ξέρω μια σούπα. Μια σούπα και το μεσημέρι και κάτι άλλο. Α, μπράβο, πατσά. Πατσά. Δεν λες. Σφύρα του. Τώρα που έχει κρίση, έγινε μια γούνα. Έτσι να μάλλον η κεράστη το 15 που σου στοιχά. Εντάξει, δεν μιλές, ήταν και φρέσκο κουταλουνία, προσέφηκα λίγο σε. Έλα να τα έκανα σκουλαρίδια. Τούπλα. Να τα έκανα τώρα για δεύτερη μέρα. Για ποιο? Το 15 Αυγούστου. Ρε, άκουσα είχε και ένα τσουκέρο, είχε ένα κουδούν που σου λέει, του τσουκάνι, τα άκουγα και χαιρόμουν, τι κόνταμε. Αυτό έγινε μια κούκλα πρώτη και τη δουλειά. Καλά αυτά τα κακοποίησες όπως τα έκανα. Δεν μιλάς, είχε και μια ωραία σέλα. Καινούρια. 780 ευρώ είχα εγώ θα την πάρω. Τι την έκανες. Για τη σέλα. Ναι, τη σέλα. Και πούλησες. Δεν μου λες. Εντάξει, τι πούλησες. Τα λεφτά τι τα έκανες. Τα λεφτά πήγα και τα γλέτσα στο πανηγύρι με τη Σάμουρδε. Το άλλο ήταν ρε καλά.